Είναι εύκολο να είσαι σαρκικός και να είσαι φυσικός, φυσιολογικός. Και τώρα, όταν λέει ο Λόγος του Θεού φυσικός, να ξέρεις ότι μιλάει για ανθρώπους που δεν έχουν αναγεννηθεί. Βέβαια, εμείς που αναγεννηθήκαμε, που δεχτήκαμε τον Ιησού Χριστό ως Κύριο, δεν άλλαξε κάτι άλλο πέρα από το πνεύμα μας. Όταν αναγεννηθήκαμε, η εξωτερική μας εμφάνιση παρέμεινε ίδια, το μυαλό μας παρέμεινε ίδιο. Το μόνο που άλλαξε ήταν το πνεύμα μας. Και γι' αυτό λέει ο Παύλος να ανανεώσετε το μυαλό σας με το Λόγο του Θεού και να παριστάνετε το σώμα σας θυσία ζώσα. Εμείς πρέπει να κάνουμε τα δύο. Το πρώτο το έκανε ο Κύριος. Ο φυσικός άνθρωπος είναι αυτός που είναι νεκρός στο πνεύμα του και αυτός πρέπει να αναγεννηθεί. Άμα δεν αναγεννηθεί αυτός ο άνθρωπος, όσο και καλός να είναι, όσο και τέλειος να είναι, όσο και την καλύτερη συμπεριφορά να έχει, αυτός δεν θα μπορέσει να μπει στη Βασιλεία του Θεού. Είπε ο Ιησούς, πρέπει να ξαναγεννηθείς. Ήρθε ο Νικόδημος και είπε, Κύριε, πώς μπορώ εγώ να μπω στη Βασιλεία του Θεού? Και είπε ο Ιησούς αυτόν, πρέπει να γεννηθείς από άνωθεν. Σαν να του έλεγε, που γεννήθηκες από τη μαμά σου δεν φτάνει. Που γεννηθήκαμε από τη μαμά μας δεν φτάνει. Πρέπει να ξαναγεννηθούμε. Και λέει ο Νικόδημος, μα πώς γίνεται αυτό να μπω ξανά στην κοιλιά της μαμάς μου και να με ξαναγεννήσει? Σκεφτότανε φυσικά. Ο Κύριος όμως σκεφτότανε για την αναγέννηση του πνεύματος. Γιατί ήξερε ο Ιησούς, άμα αναγεννηθεί το πνεύμα, άμα γεννηθεί το πνεύμα, αυτό είναι. Γεννήθηκες μια φορά, άνθρωπε, από τη μάνα σου και είσαι κάτοικος της γης. Ψηφίζεις, ζεις εδώ πάνω στη γη. Για ένα χρονικό διάστημα. Και λέει, πώς θα μπω έτσι? Και λέει ο Ιησούς, εσύ που είσαι δάσκαλος του νόμου, Νικόδημε, δεν καταλαβαίνεις τα πνευματικά πράγματα. Εγώ σου μιλάω πνευματικά και εσύ μου λες πρέπει να μπεις στην κοιλιά της μαμάς. Έτσι ακριβώς πρέπει να ξαναγεννηθείς. Όταν ξαναγεννηθείς, είναι εύκολο, ζητάς τον Κύριο σου να έρθει στην καρδιά σου. Δεν χρειάζεται να είσαι καλός άνθρωπος για να πας στη Βασιλεία του Θεού. Δεν χρειάζεται να είσαι καλός άνθρωπος να γίνεις παιδί του Θεού. Το μόνο που χρειάζεται είναι να πιστεύεις στον Ιησού Χριστό. Να του ζητήσεις να έρθει στην καρδιά σου. Μετά που έχεις αναγεννηθεί, τότε ξεκινάει το πάρτι. Πριν είσαι ένας φυσικός άνθρωπος. Ο φυσικός άνθρωπος είναι αυτός που βλέπουμε στον δρόμο. Ναι, ζουνε, αλλά το πνεύμα τους είναι νεκρό. Μετά μιλήσαμε για τον σαρκικό άνθρωπο. Θυμάστε, ο Παύλος μια φορά είπε, είσαστε οι πιο φοβεροί στα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος. Στην Εκκλησία στη Κόρινθο. Εσείς δεν έχετε έλλειψη από ούτε ένα χάρισμα. Αλλά ένα παράπονο έχω. Είσαστε σαρκικοί. Πολλοί χριστιανοί στις μέρες μας θα λέγανε πω αυτοί οι άνθρωποι δεν ήταν αναγεννημένοι. Όχι, όχι, κάτσε. Αυτός που το λέει αυτό δεν καταλαβαίνει την αναγέννηση. Όταν αναγεννιέσαι, το πνεύμα σου αναγεννιέται. Τα άλλα πρέπει να τα δουλέψουμε. Είπαμε επίσης ότι δεν πρέπει ποτέ να... Θα το πω λίγο αλλιώς. Για να γίνει ο αναγεννημένος χριστιανός πνευματικός, δεν σημαίνει ότι θα πάει στο πανεπιστήμιο ή θα κάνει 10 πανεπιστήμια ή θα είναι άριστος στα μαθήματα για να είναι πνευματικός. Όχι, ο πνευματικός σύμφωνα με το Λόγο του Θεού είναι αυτό που θα εξηγήσουμε σήμερα. Πρέπει να μεγαλώσουμε πνευματικά. Όταν μεγαλώνουμε πνευματικά, και όλοι μας είμαστε σε αυτόν τον δρόμο τώρα, μεγαλώνουμε πνευματικά. Πρέπει να γίνει από δασκάλους και πρέπει να γίνει με πολύ αγάπη, με τη βοήθεια του Αγίου Πνεύματος και με τον Λόγο του Θεού. Ο Λόγος του Θεού μας μεγαλώνει με το Άγιο Πνεύμα, με τους δασκάλους που έχει βάλει ο Κύριος μέσα στην Εκκλησία. Λοιπόν, σας τα είπα αυτά για να μπω στο σημερινό το μάθημα που είναι τι είναι ο πνευματικός άνθρωπος. Όπως είπα, σύμφωνα με τον ορισμό της Αγίας Γραφής,
Ο πνευματικός άνθρωπος είναι κάτι άλλο που λέμε εμείς εδώ στην Ελλάδα. Πάμε στους Α Κορινθίους 3:1. Αδερφοί, εγώ, μιλάει ο Απόστολος Παύλος στην εκκλησία που ήταν στην Κόρινθο. Αδερφοί, και εγώ δεν μπόρεσα να σας μιλήσω ως προς πνευματικούς ανθρώπους, αλλά ως προς σαρκικούς, ως προς νήπια εν Χριστώ. Πνευματικός άνθρωπος είναι αυτός που δεν έχει μεγαλώσει πνευματικά, είναι ακόμα νήπιος. Έτσι λέει, είναι ακόμα σαρκικός. Δεν είναι λυπηρό. Ο Παύλος δεν μπορούσε να τους μιλήσει σαν να μιλάει σε πνευματικούς, αλλά τους μιλούσε σαν να ήταν μωρά. Και δουλεύανε, είχαν τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος, προφητεία, λογογνώσεις, λόγω διάφορα. Είχαν όλα τα χαρίσματα στη λειτουργία μέσα στην Εκκλησία. Αλλά λέει, δεν μπορώ να σας μιλήσω. Πραγματικά, είσαστε όλοι σας μωρά. Είσαστε όλοι σας ακόμα νήπιοι. Σαρκικοί. Ποιος είναι ο πνευματικός άνθρωπος και ποια είναι τα χαρακτηριστικά του. Εφεσίους 1:3. Άξιος ευλογίας είναι ο Θεός, ο Πατέρας του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, αυτός που μας ευλόγησε με κάθε πνευματική ευλογία στα επουράνια διαμέσου του Χριστού. Ο πνευματικός άνθρωπος ξέρει τι του ανήκει. Τι του ανήκει εδώ πάνω στη γη. Αν ο μπαμπάς του άφησε κανένα σπίτι, αυτοκίνητο ή λεφτά σε τράπεζα. Όχι. Τι του ανήκει πνευματικά. Ο Κύριος πάνω στο Σταυρό όταν πέθανε μας χάρισε πολλά πράγματα. Πρέπει να τα μάθει αυτός ο άνθρωπος για να γίνει πνευματικός. Επίσης, μας χάρισε πολλές υποσχέσεις. Και υπάρχει περίπτωση να μην λάβουμε ποτέ αυτές τις υποσχέσεις αν δεν τα ξέρουμε. Όπως αυτός ο άνθρωπος είχε κληρονομήσει μία περιουσία από το αφεντικό του και δεν το ήξερε μέχρι που μπήκε μέσα ένας στο σπίτι του και τον χαιρέτησε και λέει, τι είναι αυτό στην κορνίζα εδώ πάνω στο τοίχο. Λέει, είναι κάτι το αφεντικό μου με αγαπούσε πάρα πολύ και μου έκανε ένα δώρο. Και το έκανα σε κορνίζα. Και λέει, μπορώ μια στιγμή να δω τι έχεις κρεμασμένο μέσα εκεί στην κορνίζα. Λέει, βεβαίως. Κατέβασε το άνοιξε και ήταν διαθήκη. Ο τύπος είχε μια περιουσία, δεν την είχε εκμεταλλεύσει ποτέ και ζούσε σαν ποντίκι. Ζούσε φτωχά. Δεν ήξερε τι το αφεντικό του έχει αφήσει. Ο Ιησούς μας άφησε πάρα πολλά. Μην είναι η Αγία Γραφή δίπλα στο κρεβάτι μας και γεμίζει σκόνες. Εκεί μέσα έχει διαθήκη μας. Τι μας άφησε όταν πέθανε. Έχουμε μια κληρονομιά εν Χριστώ. Πνευματικά. Ο πνευματικός άνθρωπος ξέρει τι του ανήκει. Και πώς θα το ξέρει? Μελετώντας το Λόγο του Θεού, έχοντας διδασκάλους, πηγαίνοντας στην Εκκλησία, με τη βοήθεια του Αγίου Πνεύματος, ο Κύριος έχει τους τρόπους του. Άμα ένας χριστιανός ξέρει τι του ανήκει, ωραία, και δεν βάζει αυτό που του ανήκει σε εφαρμογή, δηλαδή άμα δεν πάρεις τη Διαθήκη και πας στο δικηγόρο και λες, δικηγόρε, για πες μου, τι είναι το πρώτο βήμα για να αξιοποιήσω αυτό που μου άφησε ο πατέρας μου π.χ. Άμα δεν πας και κάνεις τα βήματα, τη διαδικασία να πάρεις την υπόσχεση, ίσως να μείνεις χωρίς την υπόσχεση. Πρώτα πρέπει να ξέρεις, δεύτερον να εφαρμόσεις τους κανόνες ή τα βήματα που μας έχει δώσει ο Κύριος και να τα εκμεταλλευτούμε. Ο χριστιανός, ο πνευματικός άνθρωπος πίνει από την πηγή
του Θεού και πίνει ελεύθερα και πολύ. Δηλαδή διψάει και πίνει από την πηγή του Θεού. Ο πνευματικός άνθρωπος είναι στο τραπέζι του Κυρίου συνέχεια αυτός ο πνευματικός άνθρωπος. Τρίτον, ο πνευματικός άνθρωπος, που μακάρι να τα καταφέρουμε αυτό το τρίτο κομμάτι, αυτός ο πνευματικός άνθρωπος είναι τελείως παραδοσμένος στην αγάπη. Τελείως. Και δεν εννοούμε μόνο στην Εκκλησία. Και παντού στη ζωή του. Στην οικογένειά του, με τα ζωάκια του, με τους ξένους έξω, στο δρόμο, σε κάθε κομμάτι της ζωής του είναι τελείως παραδοσμένος στην αγάπη του Θεού. Όχι η ανθρώπινη αγάπη. Η ανθρώπινη αγάπη γίνεται μίσος σε ένα δευτερόλεπτο. Η αγάπη του Θεού όχι. Λοιπόν, τώρα που ξέρετε τι είναι ο πνευματικός άνθρωπος, θα εξηγήσουμε τι είναι να γίνεις πνευματικός άνθρωπος. Πρώτον, ο πνευματικός άνθρωπος γνωρίζει το Πατέρα το Θεό ως Πατέρας του και τον γνωρίζει πολύ καλά, καλύτερα από τον γήινο Πατέρα του. Ο γήινος Πατέρας του, εμείς, ο Πατέρας μας επάνω στη γη, τον γνωρίζουμε πολύ καλά. Ξέρουμε, δεν θα πω αυτό γιατί ξέρω πώς θα αντιδράσει. Ή σκέφτεσαι στο μυαλό μια κουβέντα και καταλαβαίνεις πώς θα αντιδράσει ο μπαμπάς. Καταλαβαίνεις και τους γονείς σου, τους ξέρεις. Το ίδιο και ο πνευματικός άνθρωπος. Καταλαβαίνει την καρδιά του Πατέρα. Κάνει παρέα με τον Πατέρα. Είναι γεμάτος με το Άγιο Πνεύμα και θέλει τον Πατέρα του πιο πολύ από τον γήινο Πατέρα. Τον ξέρει, βέβαια πάνω στη γη πολλοί άνθρωποι δεν έχουν μεγαλώσει με καλούς πατέρες. Ο Πατέρας ο Θεός μπορεί να γίνει ο πραγματικός σου Πατέρας. Και μπορεί να γίνει πιο αληθινός από έναν πραγματικό Πατέρα. Πού είναι πραγματικός Πατέρας? Είναι ο δικός σου Πατέρας. Καθώς μελετάς το Λόγο του Θεού, καθώς προσεύχεσαι, ο Κύριος, ο Πατέρας, γίνεται πιο ζωντανός σε σένα. Και μια μέρα θα γίνει και πιο ζωντανός από τον σύντροφό σου. Μπορείς να πεις άνετα, να ξυπνάς το πρωί και να μην σκέφτεσαι τον σύντροφό σου, τα παιδιά σου, τα ζωάκια σου, τη δουλειά σου, θα σκέφτεσαι τον Πατέρα. Δεύτερον, πρέπει να γνωρίσεις το Γιο. Και έχουμε κάποια εδάφια να δούμε. Ο Υιός είναι αυτός που πέθανε για μας. Είναι ο Ιησούς Χριστός που πήγε στο Σταυρό, απογύμνωσε τον εαυτό του και πήρε τη θέση μας. Το σχέδιο του Πατέρα, αλλά εθελοντής ο Ιησούς. Το έκανε για μας. Δεν είχε ανάγκη ο Ιησούς να το κάνει, να το ξέρετε. Το έκανε για τον εαυτό του, να γίνει καλύτερος. Το έκανε για μας, γιατί μας αγάπησε. Ο κάθε αναγεννημένος γνωρίζει τον Κύριο Ιησού ως Κύριο, αλλά πρέπει να μεγαλώσει. Και γνωρίζουμε ποιος είναι ο Ιησούς. Αλλά πρέπει να γνωρίσεις τι έχεις εν Χριστώ, ποια είναι η διακονία του Ιησού Χριστού, πρέπει να τη μάθεις και να μεγαλώσεις μέσα στον Ιησού Χριστό. Εβραίους 4, 14 με 16. Είναι ο αρχιερέας μας. Εβραίους 4, 14 με 16. Έχοντας λοιπόν έναν μεγάλο αρχιερέα που έχει περάσει μέσα από τους ουρανούς, τον Ιησού, τον Υιό του Θεού, ας κρατάμε την ομολογία. Επειδή δεν έχουμε αρχιερέα που δεν μπορεί να συμπαθήσει στις ασθένειές μας, αλλά ο οποίος πειράστηκε καθόλου κατά τη δική μας ομοιότητα χωρίς αμαρτία. Ας πλησιάζουμε λοιπόν με παρησία στο θρόνο της χάρης για να πάρουμε έλεος και να βρούμε χάρη προς βοήθεια σε καιρό
ανάγκες. Πρέπει να μάθουμε ποιος είναι ο Ιησούς ως αρχιερέας μας, που είναι στα δεξιά του Πατρός και μεσολαβεί για μας συνέχεια. Πρέπει να το μάθουμε τον Ιησού ως συνήγορός μας. Α Ιωάννη 2:1. Αυτά σας τα γράφω για να μην αμαρτήσετε. Αν όμως κάποιος αμαρτήσει, έχουμε παράκλητο προς τον Πατέρα, τον Ιησού Χριστό, τον Δίκαιο. Ο Ιησούς είναι ο παράκλητός μας. Πρέπει να τον μάθουμε ως μεσολαβητή. Ρωμαίους 8:34. Ποιος θα είναι εκείνος που τους κατακρίνει? Ο Ιησούς είναι αυτός που πέθανε. Επιπλέον δε και αναστήθηκε, ο οποίος και είναι στα δεξιά του Θεού, ο οποίος και μεσιτεύει για μας. Είναι ο μεσολαβητής μας. Μεσολαβεί για μας. Θα τον μάθουμε επίσης ως ποιημένας. Ψαλμός 23:1. Ο Κύριος είναι ο ποιημένας μου. Τίποτε δεν θα στερηθώ. Αυτός είναι ο ποιημένας μας. Δεν θα στερηθούμε. Πρέπει να περπατήσουμε σύμφωνα με τις αλήθειες της Αγίας Γραφής. Πρέπει να γίνει ο Ιησούς πραγματικός σε μας. Πρέπει να ταϊζόμαστε στο Λόγο Του συνέχεια, με τις αλήθειες Του, ώστε να καταλάβουμε βαθιά το Υιό του Θεού, τον τέλειο άνθρωπο και τον τέλειο Θεό, και τι έκανε για μας, τι κάνει για μας και τι πρόκειται να είναι για μας μέσα στο μέλλον μας. Το τρίτο κομμάτι που πρέπει πολύ να μάθουμε είναι να βαδίζουμε με το Άγιο Πνεύμα. Έχουμε τον Πατέρα, έχουμε το Υιό και το Άγιο Πνεύμα. Επειδή αναγεννήθηκες και έλαβες Πνεύμα Άγιο και μίλησες σε γλώσσες, δεν σταματάει η εμπειρία εκεί. Το Άγιο Πνεύμα είναι μέσα σου, συνέχεια δεν φεύγει, παρόλο που δεν το νιώθεις όλη την ώρα. Βέβαια, όταν αναγεννήθηκες, όταν έλαβες Πνεύμα Άγιο και μίλησες σε γλώσσες, είχες μια ανατριχύλα, αισθάνθηκες μια ζέστη, είχες ένα αίσθημα στο σώμα σου. Τον αισθάνθηκες πολύ δυνατά. Αλλά μετά δεν τον αισθάνθηκες. Δεν σημαίνει ότι έφυγε. Λέει ότι εγώ δεν πρόκειται να σε αφήσω και δεν θα σε εγκαταλείψω. Το Άγιο Πνεύμα δεν ήρθε να κάνει διακοπές και να φύγει και να πει δεν μου αρέσει αυτό που έκανες, φεύγω, εντάξει. Όχι, είναι μαζί σου συνέχεια. Αν ήμασταν ευσυνείδητοι της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος, τότε σας λέω ότι δεν θα λέγαμε πολλά πράγματα που θα λέγαμε, δεν θα κάναμε πολλά πράγματα που κάναμε.